Το πρόγραμμα GEM, Gender Equality Matters, είναι ένα ευρωπαϊκό έργο στο οποίο συμμετέχει το ΚΜΟΠ μαζί με οργανισμούς από 4 ακόμη χώρες. Στόχος του προγράμματος είναι η ενδυνάμωση και ευαισθητοποίηση εκπαιδευτικών και γονέων, ώστε να μπορούν να παρέχουν βοήθεια και καθοδήγηση σε παιδιά και νέους αναφορικά με τα θέματα της ισότητας των φύλων, τον σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα, την πρόληψη της βίας λόγω φύλου. Το περιεχόμενο της εκπαίδευσης έχει σχεδιαστεί από το πολύχρωμο σχολείο και παρουσιάζεται μέσα από βιντεοδιαλέξεις με πολλά παραδείγματα και χρήσιμες συμβουλές προς εκπαιδευτικούς και γονείς. Το πρόγραμμα GEM παρέχει ενημέρωση και καθοδήγηση σχετικά με την διαχείριση των προκλήσεων που παρουσιάζονται στη σημερινή κοινωνία ως αποτέλεσμα του έμφυλου εκφοβισμού και της έμφυλης βίας. Κάνε τη διαφορά! Gender Equality Matters.